Γιαννούλης Καλεπάς. Εγώ. Γιαννούλη Καλεπά, συνεκροτήθη Συμβούλιο Ιατρών ή να εξετάσει την περίπτωσή σου. Για μένα. Το Ιατρικό Συμβούλιο συσκεφθέν και έχοντας εξετάσει την εξέλιξη της ασθενείας σου, κατά τα διαπιστώσεις των θεραπώτων ιατρών και τις μαρτυρίες των φυλάκων, κατέληξεν στο συμπέρασμα ότι περαιτέρω παραμονή σου εις το ευαγές του τον ίδρυμα δεν κρίνεται πλέον απαραίτητος. Δεν. Ουχή, η θεραπεία σου εδώ έλαβε τέλος. Τετέλεστε. Είσαι ελεύθερος να φύγεις. Ελεύθερος. Θα επιστρέψεις στην οικία σου, Σπίτι μου. όπου θα καταγίνεσαι με τα συνηθισμένα σε εργασία σου, Η δουλειά μου. πλην της γλυπτικής. Από τούδε και φεξής θα σε φροντίζει προσωπικώς η μητέρα σου, να σε κρατήσει μακριά και πνευματικώς ασφαλή. Όχι.